διάλογο. Δεν θα σας περιγράψω όλα τα θαύματα του Αγίου φυσικά, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Θα σας μιλήσω όμως μόνο για ένα που το θεωρώ απαραίτητο. Η Πανόλη της Θεσσαλονίκης. Αυτό έγινε πραγματικά. Η Πανόλη εννοώ έγινε πραγματικά στον 6ο αιώνα μετά Χριστόν, σε όλη την αυτοκρατορία. Είναι γνωστή και ως η Πανόλη του Ιουστινιανού, επειδή έγινε στα χρόνια της αυτοκρατορίας του Ιουστινιανού. Ξέρετε, τώρα δυσκολεύομαι κι εγώ σε λίγες λέξεις να περιγράψω τόσο σημαντικά και φρικτά γεγονότα. Η Πανόλη του Ιουστινιανού και ο Μαύρος Θάνατος το 14ο αιώνα, η Μαύρη Πανόλη που συγκλώνησε την Ευρώπη, αφήσανε τις πόλεις και τις επαρχίες όχι αποδεκατισμένες. Όχι ο κόσμος δεν είχε που να θάψει που ποιον και ποιος να θάψει ποιον. Αυτά, ας πούμε, που και ο Κωστής στο βιβλίο του για την Πανόλη στον ελλαδικό χώρο σημειώνει από τα βυζαντινά χρόνια μέχρι τον 20ο αιώνα. Οι περιγραφές είναι συγκλονιστικές για το πώς ξεκίνησαν οι μακάβροι χωροί, για το πώς υπήρχαν πτωματοφαγίες, για το ποιοι ήταν οι μόρτιδες, ποιοι ήταν οι νεκροθάφτες και ποιοι ήταν οι νεκροβγάλτες, για το τι συνέβαινε. Τέτοια Πανόλη πέφτει πάνω στη Θεσσαλονίκη. Συγκλονιστική. Και θα σας διαβάσω, γιατί έχει αξία να διαβάσει κανείς 2-3 σειρές από ένα κείμενο που χρονολογείται πολύ λίγο, γιατί αυτό είναι αλήθεια, χρονολογείται πολύ λίγο μετά την Πανόλη. Πώς αρχίζει? Λέω, βέβαια, υπέτειοι για την Πανόλη είμαστε εμείς, πάντα. Αυτό δεν είναι μόνο για τη Θεσσαλονίκη, είναι ένας κοινός παρονομαστής σε όλες αυτές, ας πούμε, τις καταστάσεις. Είμαστε υπεύθυνοι εμείς για τις αμαρτίες μας απέναντι στο Θεό. Ο Θεός, λέει, προσπαθώντας να μας αφυπνίσει, τι έκανε? Έστειλε αρχικά καταστροφή στη γη. Άρχισαν τα Σπαρτά να μην βλασταίνουν κτλ. Δεν τον ακούσαμε. Έστειλε θανατικό στα ζώα μας. Άρχισαν να αρρωσταίνουν τα βόδια, τα μοσχάρια, τα πρόβατα, τα γουρούνια, να πεθαίνουν. Δεν τον ακούσαμε. Και μετά έριξε το θανατικό σε εμάς. Και έσπηρε ο Θεός την Πανόλη, που λέει και ο Κωστής στο βιβλίο του. Δείτε λοιπόν τι λέει. Και αρχικά, λέει, στέλνει μετά τα Σπαρτά, μετά τα ζώα, στα νεογέννητα. Δηλαδή, το κείμενο είναι σοκαριστικό. Και λέει, καθώς όμως δεν έβλεπε, τώρα σας διαβάζω τη μετάφραση της Αλόη Σιδέρη, να μην σας διαβάζω το αρχαίο κείμενο. Καθώς όμως δεν έβλεπε σε εμάς καμιά βελτίωση, επέτρεψε να προχωρήσει η πληγή στα νεογέννητα και στα μεγαλύτερα παιδιά μας. Και λέει μετά, τότε τον μεγάλο και δρυμή και αβάσταχτο καυτήρα της Πανόλους, διαγγέλων πονηρών, άφησε να χτυπήσει ολόκληρη την πόλη. Τι συμβαίνει στη Θεσσαλονίκη όταν πέφτει η Πανόλη? Θα μπορούσα να το διαβάσω όλο, αλλά δεν θα το διαβάσω όλο. Και τότε πλέον δεν υπήρχε ούτε για τα νήπια ίκτος, ούτε για την αξιολύπητη άρρωστη κόρη διάκριση, ούτε για το άνθος της νεότητας έλεος. Το κακό δεν έδειχνε να λυπάται ούτε του ανδρός την ικανότητα και τόλμη κτλ. Και τι λέει? Με έκανε να σκεφτώ αυτό το κορονοϊό τώρα. Και γλίτωναν μόνο όσοι από βαθιά γεράματα ήταν καθυλωμένοι στο κρεβάτι. Όποιος δηλαδή δεν μπορούσε να περπατήσει και έμενε στο σπίτι του, μπορεί να ήταν γέρος, αλλά γλίτωνε. Γιατί έκανε social distancing. Δηλαδή διαβάζουμε ένα κείμενο του 1920 για μία Πανόλη. Γι' αυτό σας λέω τα μαρτυρολόγια αυτά και τα θαύματα έχουν πολλά ιστορικά στοιχεία, τα οποία είναι συγκλονιστικά. Σου λέει πέθανε όλη η πόλη, πέθαναν τα νεογέννητα. Ο ηλικιωμένος που δεν μπορούσε να βγει από το σπίτι επέζησε. Και λέει λοιπόν διάφορα. Και λέει, ποια πύλη της πόλης ήταν αρκετά πλατιά για να χωρέσει τις εκφορές που γίνονταν? Ποια κλίνη, λέει, πώς ρίχναν τα μωρά, πώς θάβαν τα μωρά στη Θεσσαλονίκη και όλα αυτά. Και λέει, και δεν θέλω να μιλήσω για τους νεκρούς που έμειναν άταφοι μέσα στα σπίτια τους, καθώς και ολόκληρες οικογένειες, χωρίς κανείς να το πάρει είδηση, ξεκληρίζονταν μέσα σε μια στιγμή πριν προλάβει να φανεί ούτε ένα στίγμα της αρρώστιας. Και περιγράφει μετά, είναι μακάβρια η περιγραφή. Περιγράφει την αρρώστια, περιγράφει την Πανόλη. Και